Καλημέρα σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας ως ομιλητής στο φετινό TEDxOuth. Πάμε να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, καταρχήν. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που συμμετέχω σε αυτό. Η χαρά είναι όλη δική μας. Είστε ένας άνθρωπος που ασχολείται με διάφορους τομείς, με ποικίλα πράγματα. Πώς οι ιδέες αποκτούν μορφή, τόσο στον επιχειρηματικό τομέα όσο και στον κόσμο της θέασης? Κοιτάξτε, είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά, αυτό που μπορώ να πω ότι κάνω είναι ότι φτιάχνω κόνσεπτ. Δηλαδή, σε κάθε τηλεοπτική μου εκπομπή που έχω κάνει, το κόνσεπτ ήταν σχεδόν αποκλειστικά δικό μου. Και στην επιχείρηση πρέπει να σκέφτεσαι μια ιστορία. Και πρέπει αυτή την ιστορία να βασιστείς πάνω σε αυτή. Δηλαδή, το ότι υπάρχει από κάτω κάτι, ας πούμε, σε μια επιχείρηση που έχω ένα εστιατόριο και ένα κλαμπ, υπάρχει μια ιστορία για να το φτιάξουμε. Σκεφτήκαμε πρόσωπα. Ένα πρόσωπο το οποίο, ας πούμε, είναι έτσι. Βασιζόμενοι λοιπόν σε αυτό, μπορούμε και υλοποιούμε, βάζουμε σε πράξη το τι μπορεί να έχουμε φανταστεί. Ακόμα και σε μία εκπομπή λέμε ότι αυτή η εκπομπή θέλουμε να είναι κάπως έτσι. Πού απευθύνεσαι? Καταρχήν, πού απευθύνεσαι. Οτιδήποτε είναι που απευθύνεσαι, να ξέρεις ποιος είναι ο απέναντί σου. Εγώ απευθύνομαι σε αυτούς. Αυτούς μπορεί να τους πιάσω, αλλά αυτούς μπορεί να μην τους πιάσω. Θέλω να ξέρω ποιος είναι αυτός που με ακούει, ποιος είναι αυτός που με βλέπει και ποιος είναι αυτός ο οποίος θα έρθει σε μένα. Άρα όλα ξεκινάνε με μια ιστορία, ας πούμε. Όλα ξεκινάνε με μια ιστορία. Η οποία ιστορία αυτή μπορεί να γίνει και με τη story μου, ας πούμε. Ρε παιδί μου, πώς να σου πω, είναι να έχει ζωή. Ωραία, χαίρομαι. Παρόλο που οι σπουδές σας είναι πάνω στο θέατρο και στην υποκριτική, είναι γνωστό ότι δραστηριοποιείστε πάρα πολύ έντονα και στο ρόλο του παρουσιαστή. Τι σας όθησε σε αυτή την επιλογή σας? Λοιπόν, σε αυτή μου την επιλογή με όθησε το ότι δεν έβρισκα δουλειά σαν ηθοποιός, καταρχήν. Αρχικά αυτό είχε συμβεί. Όμως, αυτό που θέλω να πω είναι ότι όντας στον κόσμο του θεάματος και μετά μπαίνοντας στον κόσμο της δημοσιογραφίας μέσα από περιοδικά, ραδιόφωνο και διάφορα έτσι τέτοια μέσα, όλα αυτά λειτουργήσαν στο να μπορώ να κάνω μία παρουσίαση. Δηλαδή, όπως πριν λέγαμε ότι πρέπει να ξέρεις που απευθύνεσαι, ήξερα κάνοντας σπουδές θεάτρου ότι απευθύνομαι στον κόσμο. Δηλαδή, βρίσκεσαι πάνω σε μια σκηνή, απευθύνεσαι. Ξέρεις ότι σε κοιτάνε. Ξέρεις ότι βρίσκεσαι εκεί για να τους πεις μια ιστορία. Οπότε στην παρουσίαση, αυτό το οποίο εγώ πιστεύω ότι μπορεί να ήταν μια επιτυχία ήταν ότι όταν μιλούσαμε στο κοινό, σε μια κάμερα, ήξερα να το γυρίσω και να το δώσω εκεί. Δεν γινόταν μια κουβέντα η οποία μπορεί να ήταν με μια συμπαρουσιάστρια, με έναν άνθρωπο με τον οποίο μπορεί να κάνω μια συνέντευξη και ήταν πολύ inside, ότι ήταν μέσα σε μια παρέα, μια κουβέντα και εσείς που είσαστε εκεί απέναντι παρακολουθείτε δύο ανθρώπους που μιλάνε. Όλο αυτό πρέπει να στραφεί μπροστά. Αυτό ίσως ήταν και μια επιτυχία στην παρουσίαση την οποία έκανα τα τελευταία... Πάμε στο σκεφτώ, είναι 23, ξεκίνησα το 97, είναι 26 χρόνια, 25 χρόνια. Σχεδόν συνεχής παρουσίας. Οπότε αυτό μπορεί κάτι να σημαίνει. Άρα πιστεύετε ότι η έννοια της παρουσίασης και του παρουσιαστή υφίσταται ήδη μέσα από το θέατρο και την υποκριτική? Δεν υφίσταται μέσα από το θέατρο και την υποκριτική, γιατί στην υποκριτική υποδίεσαι κάτι. Δύσκολα ένας ηθοποιός να παρουσιάσει, να κάνει μια παρουσίαση. Όχι ότι δεν συμβαίνει, συμβαίνει. Και έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Απλά είναι δύσκολο ο ηθοποιός, αισθάνεται πάρα πολύ άνετα όταν ενδύεται έναν ρόλο, όταν βγαίνει ως ο τάδε που κάνει τον τάδε. Στην παρουσίαση έχει λίγο και έκθεση του ίδιου του εαυτού. Εμένα η δική μου
μπορώ να πω, το δικό μου χαρακτηριστικό είναι ότι ο κόσμος που με γνωρίζει από την παρουσίαση λέει για μένα ότι είναι ένας άνθρωπος πολύ ανοιχτός, ένας άνθρωπος πολύ φιλικός. Τον αισθάνομαι λίγο σαν να είναι σπίτι μου, τον αισθάνομαι λίγο σαν να είναι φίλος μου. Αυτή λοιπόν η αίσθηση που έχουν για μένα νομίζω ότι είναι αυτό. Όχι τόσο το θέμα της υποκριτικής. Το θέμα της υποκριτικής ήταν αυτό που είπα πριν, ότι με έμαθε να απευθύνομαι, να λέω κάτι ενδιαφέρον για τον άνθρωπο που με κοιτάει και όχι αυτό να μένει σε μένα. Ζήσατε στη Γαλλία, όπου σπουδάσατε θέατρο και υποκριτική. Πώς και αποφασίσατε να κυνηγήσετε μια καριέρα στην Ελλάδα αντί του εξωτερικού? Και στη συνέχεια αυτής της ερώτησης, θεωρείτε ότι η πορεία σας στο εξωτερικό και οι επιρροές που δεχτήκατε επηρέασαν τον τρόπο δουλειάς σας? Λοιπόν, εγώ όταν τελείωσα τη δραματική σχολή εδώ στην Ελλάδα, έφυγα στην Γαλλία. Στη Γαλλία έχω οικογένεια, η οποία κρατάει από τους παππούδες μου. Έχω λοιπόν μια οικογένεια στη Γαλλία και ήταν πολύ εύκολο να πάω στη Γαλλία. Αποφάσισα λοιπόν να συνεχίσω τις σπουδές μου εκεί σαν μια μετεκπαίδευση. Γύρισα στην Ελλάδα γιατί είχα ερωτευτεί στην Ελλάδα. Πάρα πολύ απλά. Δεν είχα λόγο να γυρίσω. Απλά ήμουν ερωτευμένος εδώ. Δεν γινότανε. Δηλαδή, θυμάμαι μάλιστα ότι στις εξετάσεις μου τις διπλωματικές στη Γαλλία μου είχε πει η Αριάν Μνούσκιν, που είναι από τα πιο σπουδαία πρόσωπα του παγκόσμιου θεάτρου, η οποία είχε έρθει και είχε δει τις εξετάσεις μου, μου λέει, γιατί δεν κάθεστε εδώ πέρα να συνεχίσετε να μήπως κάνω. Της λέω, θα γυρίσω πίσω. Μου λέει, γιατί? Λέω, γιατί είμαι ερωτευμένος. Μου λέει, εύχομαι να σας βγει σε καλό. Όταν γύρισα, δεν ήταν πολύ εύκολη η πορεία μου στο θέατρο. Είχα πολλές δυσκολίες. Αλλά τελικά φτάνοντας στο σήμερα, σε καλό μου βγήκε. Και εκείνη η σχέση μου είχε βγει σε καλό. Αλλά γενικά και επαγγελματικά. Αν είχα μείνει εκεί, δεν ξέρω. Είναι αυτό που λέμε sliding doors. Μένεις εδώ, κάνεις άλλη πορεία. Φεύγεις, σκοντάφτεις, πέφτεις, σηκώνεσαι. Αυτό είναι η ζωή. Η ζωή είναι να ακολουθήσεις αυτό που πραγματικά θες και την ευκαιρία που σου δίνεται εκείνη τη στιγμή. Είναι οι αποφάσεις που παίρνουμε που τελικά μας φέρνουν στο τώρα. Είναι το να είσαι ανοιχτός σε οποιαδήποτε πρόκληση, αλλά και σε κάτι το οποίο μπορεί να λέει η ψυχή σου. Κανένας δεν φταίει για σένα. Εσύ είσαι υπεύθυνος για τον εαυτό σου και για αυτά που κάνεις. Ό,τι πορεία έχεις, την έχεις γιατί εσύ την αποφάσεις να την έχεις. Είμαστε οι επιλογές μας. Έτσι ακριβώς. Χαίρομαι που το λέτε έτσι. Ωραία. Άρα, αν μπορούσατε τώρα να περιγράψετε τον εαυτό σας, το πώς είναι τώρα, σε σχέση με το παρελθόν, τι πιστεύετε ότι έχει αλλάξει και πώς πιστεύετε ότι η δουλειά σας συνέβαλε σε αυτό? Είμαι ώριμος. Και αυτό έρχεται με τα χρόνια. Τα οποία χρόνια δεν είναι ότι μεγαλώνεις, είναι ότι αποκτάς εμπειρία. Όλη μου η πορεία έχει να κάνει με το τι είμαι τώρα. Και όλη μου η πορεία στη ζωή μου έχει να κάνει με το τι είμαι τώρα. Επαγγελματικά, εγώ αυτό το οποίο μπορώ να πω είναι ότι χαίρομαι αυτό που έκανα, χαίρομαι που βρίσκομαι σε αυτή τη θέση την επαγγελματική, αλλά περισσότερο χαίρομαι για τη στάση μου, για τη στάση της ζωής μου απέναντι στον εαυτό μου. Στο ότι ήμουν ένας άνθρωπος υπερήφανος για μένα και τολμηρός πολλές φορές. Το τι είμαι τώρα είναι αποτέλεσμα αυτής της επιλογής της νεότερης. Μπορεί, το ότι λέω ας πούμε ότι έχω ωριμότητα, είναι κάτι το οποίο αισθάνομαι ότι βλέποντας το παρελθόν μου και όλη την πορεία, ότι είχε να κάνει, ότι ήμουν ένας άνθρωπος που παρατηρούσα την κάθε μου στιγμή. Τη στιγμή που την κάθε ζούσα και τώρα όταν την αναπολώ λέω κοίτα, εκεί έγινε εκείνο το πράγμα. Και αυτό είναι που με κάνει να έχω μια χαρά που οριμάζω και δεν αναπολώ νοσταλγικά ένα παρελθόν νεότητας το οποίο έχει μια ελαφράδα αλλά και μέλλον. Αισθάνομαι ώριμος
και αισθάνομαι ότι έχω μέλλον. Άρα, στην ουσία, η ωριμότητά σας που έχετε τώρα, που επηγάζει από όλες τις εμπειρίες που αποκτήσατε όλα αυτά τα χρόνια μέχρι να φτάσετε στο... Νομίζω κάθε ανθρώπου. Κάθε άνθρωπος φτάνει στο σημείο να βρίσκεται σε μια ωριμότητα και να είναι αποτέλεσμα όλης της πορείας την οποία έχει ακολουθήσει όλα αυτά τα χρόνια. Διαβάζοντας για την πορεία και το έργο σας, βλέπουμε ότι είναι πολυδιάστατα και πολυδύναμη. Κοιτώντας πίσω σε όλα αυτά τα οποία έχετε κάνει, πώς θα χαρακτηρίζετε περισσότερο τον εαυτό σας? Παρουσιαστή, ηθοποιό, επιχειρηματία, δημοσιογράφο ή σκηνοθέτη? Λοιπόν, δεν μου αρέσει. Όπως θα έχετε καταλάβει, είπατε αρκετές ιδιότητες. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να χαρακτηρίσω τον εαυτό μου σαν μονοδιάστατη προσωπικότητα. Ασχολήθηκα με πολλά πράγματα γιατί ήθελα να ασχοληθώ με πολλά πράγματα. Το να αναφέρομαι και να λέω ότι είμαι τάδε ή τάδε, μπορώ να το λέω τη συγκεκριμένη στιγμή. Αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή βρίσκομαι εδώ κοντά σας και είμαι ως ομιλητής ενός TEDx. Αυτή τη στιγμή είμαι ένας ομιλητής. Δεν έρχομαι ούτε με την ιδιότητα του ηθοποιού, ούτε με την ιδιότητα του παρουσιαστή, ούτε του επιχειρηματία, ούτε τίποτα. Είμαι ομιλητής. Σας παρουσιάζομαι λοιπόν έτσι. Και νομίζω ότι σε κάθε τι το οποίο έχω αναλάβει, την συγκεκριμένη στιγμή είμαι πολύ υπεύθυνος απέναντι σε αυτό το οποίο έχω αναλάβει. Η κάθε στιγμή απαιτεί και ένα διαφορετικό ρόλο κάθε φορά. Ναι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάθε στιγμή έχει κάποιον ρόλο ή τέλος πάντων έχει μία ενασχόληση. Η κάθε στιγμή, ας πούμε, μπορεί, η περίοδος, έτσι, κάθε περίοδος έχει μία ενασχόληση την οποία μπορεί να χαρακτηρίσεις κατά αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή υπήρχε μια περίοδος, μάλιστα με την περίοδο του COVID, που ασχολήθηκα πολύ με τα podcast. Αυτό ήτανε και έκανα εκείνη τη στιγμή αυτό το πράγμα. Δεν είχε να κάνει με τα προηγούμενα, ούτε με το ηθοποιός, ούτε ίσως με το παρουσιαστής, με το δημοσιογράφος ίσως. Πολλά. Νομίζω ότι οι άνθρωποι θέλουν όταν γνωρίζουμε κάποιον, έτσι, λέμε «Γεια σας, με τι ασχολείστε?» Αυτό με τι ασχολείστε είναι περισσότερο η αίσθηση που θέλουμε να έχουμε για το πού να προσανατολιστούμε, τι είσαι, ας πούμε, πού βρίσκεσαι περίπου. Και το καταλαβαίνω. Για μένα είναι λίγο πιο εύκολο γιατί με γνωρίζουν περισσότερο. Δηλαδή κάποιος που με γνωρίζει ξέρει ποιος είμαι. Τουλάχιστον στην Ελλάδα. Όταν είμαι στο εξωτερικό, ναι, θα πρέπει να συστηθώ. Ναι, όταν είμαι στο εξωτερικό και βρίσκω έναν άνθρωπο ο οποίος μου λέει «Τι κάνεις?», του λέω «Ασχολούμαι με το θέαμα». Είμαι θεαματικός. Πιστεύετε ότι ο κλάδος του θεάματος γενικά έχει γίνει πιο inclusive ή ότι υπάρχουν ακόμα βήματα τα οποία πρέπει να... Αχ, πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό με το θέαμα και τη συμπερίληψη. Βρισκόμαστε σε ένα, νομίζω κοινωνικά, βρισκόμαστε σε ένα μεγάλο σκαλοπάτι. Έχουμε ανέβει μια σκάλα, έτσι, και βρισκόμαστε σε ένα μεγάλο πλατήσκαλο. Εδώ λοιπόν πρέπει να συγκεντρωθούμε και να δούμε τι γίνεται. Να μην απορρίψουμε διεκδικήσεις, να μην πούμε ότι παλιά γινόταν αυτό, τώρα θα πρέπει να γίνεται αυτό. Θα πρέπει να το καταλάβουμε και να μπούμε στη διαδικασία ότι όταν ο άλλος μας απευθύνεται, θα πρέπει να το συμπεριλάβουμε στην παρέα μας. Δηλαδή, στον κόσμο του θεάματος, έτσι, στην Ελλάδα δεν έχουμε πολλούς ηθοποιούς οι οποίοι είναι μαύροι, έτσι. Παλιότερα, στο θέατρο, αν υπήρχε ένας ρόλος μαύρου, μπαίνανε στη διαδικασία του blackface. Αυτή τη στιγμή δεν πρέπει να μπαίνει στη διαδικασία του blackface. Τελείωσε αυτό. Άρα πρέπει να βάλεις στο προσκήνιο ανθρώπους οι οποίοι είναι αυτής της φυλής. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω γιατί δεν θα πρέπει να μπουν. Ίσα-ίσα, οι διεκδικήσεις των μαύρων ηθοποιών απέναντι στο παγκόσμιο ρεπερτόριο είναι τέτοιες έτσι ώστε, όχι έτσι ώστε, με αποτέλεσμα στο εξωτερικό να έχουμε μαύρους ηθοποιούς οι οποίοι παίζουν ρόλους οι οποίοι δεν αφορούν στο χρώμα.
Και είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ας πούμε, είδα στη Νέα Υόρκη μια παράσταση που είδα τη Frozen, το musical. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ο πατέρας της Frozen, που είναι από την Arendelle, ας πούμε, που δεν ήταν μαύρος. Δεν μου έκανε εντύπωση όταν το είδα στη σκηνή. Δεν αναρωτήθηκα την καταγωγή της. Ήταν εκεί. Γιατί ήταν ένας άνθρωπος. Αυτό μπορεί αυτή τη στιγμή, γι' αυτό σας λέω ότι είμαστε σε ένα πλατήσκαλο, αυτή τη στιγμή να το συζητάμε. Όταν ανέβουμε από το πλατήσκαλο στην άλλη σκάλα, δεν θα το συζητάμε καθόλου. Από την άλλη, ας πούμε, είχε γίνει τώρα το χειμώνα στην λυρική σκηνή, όταν ανέβηκε η όπερα βασισμένη στη στρέλα του σενάριου που είχε γράψει ο Πάνος ο Κούτρας, της κινηματογραφικής ταινίας, έγινε μια ένταση στις πρόβες, διότι δεν έπαιζε τον ρόλο της τρανς άτομο. Και σταματήσαν τις πρόβες και είπαν ότι δεν θα προχωρήσουμε εάν δεν βρούμε ηθοποιό που να είναι τρανς. Τι βρήκανε? Και ανεβάσαν αυτή την παράσταση με τρανς ηθοποιό. Αντίστοιχα, θέλω να σας πω ότι πριν από 9 χρόνια έπαιξα σε ένα musical που λέγεται «Πρισίλα, η βασίλισσα της ερήμου» και αναφέρεται στην Αυστραλία σε μια παρέα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Εγώ έπαιζα το ρόλο μιας τρανς. Δεν ξέρω αν τώρα που μιλάμε ξανανέβαινε αυτή η παράσταση, αν θα με άφηναν ή όχι αν θα με άφηναν, γιατί θα ήθελα να τον παίξω αυτό το ρόλο, αλλά θα μπορούσε κάλλιστα να ζητηθεί να παιχτεί από μια τρανς γυναίκα και όχι από εμένα, κάτι το οποίο το ακούω. Οπότε η συμπερίληψη είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε θετικά και είναι κυρίως κάτι το οποίο θα ανατρέψει λίγο και τα στερεότυπα. Τα στερεότυπα είναι αυτά τα οποία μας βασανίζουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έχουν γίνει πολλά βήματα με τις διεκδικήσεις και τις διεκδικήσεις των γυναικών. Εγώ μπροστά μου έχω μια παρέα γυναικών και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί δεν υπάρχει ένας άντρας μπροστά μου, έτσι. Χαίρομαι γι' αυτό, διότι οι γυναίκες πρέπει να κατακτήσουν τη θέση που τους αξίζει στην κοινωνία. Κάποιος που με ακούει αυτή τη στιγμή θα λέει, μα τι λες τώρα, εννοείται. Δεν εννοείται, διότι εγώ βλέπω γυναίκες οι οποίες δεν συμπεριλαμβάνονται σε πολλά πράγματα. Δεν συμπεριλαμβάνονται σε πολλά επαγγέλματα, δεν συμπεριλαμβάνονται στον εργασιακό χώρο, δεν έχουν την αμοιβή που τους αξίζει, την ίση αμοιβή με τους άντρες. Οπότε εδώ είμαστε να το δούμε και να το διεκδικήσουμε όλοι μας. Άρα είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο, όπως λέτε, είμαστε σε αυτό το πλατήσκαλο. Είμαστε σε ένα στάδιο που θα πρέπει να γίνουμε όλοι ορατοί. Μίλησαμε για στερεότυπα. Πιστεύετε ότι η σπίθα για τη δημιουργία κάτι καλύτερο είναι η κινητήριος δύναμη για να σπάσουμε αυτά τα στερεότυπα? Νομίζω ότι στη φύση του ανθρώπου είναι να έχει στο μυαλό του να κάνει κάτι καλύτερο. Κανείς δεν λέει θα κάνω κάτι χειρότερο από ό,τι υπήρχε. Ο φόβος είναι αυτός ο οποίος μας κάνει να μην σπάμε τα στερεότυπα. Και ο φόβος του να βγούμε έξω από αυτό το οποίο γνωρίζουμε. Έξω από ότι, ας πούμε, φοβάται ο κόσμος ότι αυτό που έχει μάθει είναι η παράδοσή του. Η παράδοσή του λοιπόν είναι πολύ γερά στηριγμένη σε όλο αυτό το οποίο έχει ζήσει. Η παράδοση μιας χώρας, η παράδοση των εθήμων, όλα αυτά τα πράγματα φοβάται ο κόσμος ότι θα χαθούν ή θα τα ξεχάσουμε εάν σπάσουμε τα στερεότυπα. Και θα σας πω και ένα παράδειγμα. Υπάρχουν, ας πούμε, στις απόκριες έθιμα τα οποία είναι κακοποιητικά. Δηλαδή, ο γάμος της Γιαννούλας, ας πούμε, στην Πάτρα, αναφέρεται σε μια κοπέλα η οποία δεν ήταν στα καλά της και την κοροϊδεύανε και της κάνανε ένα ψεύτικο γάμο για να την κοροϊδέψουν και της κάνανε πλάκα. Τη χλεβάζανε. Αυτό το έθιμο υπάρχει ακόμα. Θα κάνουνε το έθιμο του γάμου. Όταν λέμε ότι θα σταματήσουμε το bullying, ότι θα σταματήσουμε
το να χλευάζουμε τον αδύναμο άνθρωπο και θα τον σεβαστούμε, δεν σημαίνει ότι θα φύγουμε από τα έθιμά μας. Μπορεί να φύγουμε από τα κακοποιητικά έθιμά μας. Το να είναι λίγο δύσκολο, γιατί μπαίνεις, ας πούμε, και σε πολλά άλλα κομμάτια τα οποία είναι δύσκολα και πολύ βαθιά. Δηλαδή, όταν και με τον Ιούδα και με τον προδότη, αλλά ταυτόχρονα έχει να κάνει και λίγο με την διαφορετική θρησκεία. Δεν αναφερόμαστε στο να καταρρύψουμε τα έθιμα όταν καταρρύπτουμε τα στερεότυπα. Θέλει σκέψη. Και δεν είμαι εγώ εδώ για να σας πω τι πρέπει να κάνουμε. Απλά και εγώ τα σκέφτομαι για πρώτη φορά καμιά φορά. Δεν έχω... θέλει τόλμη. Η πατριαρχία είναι ένα στερεότυπο πολύ... το οποίο έχει μια πολύ βαθιά ρίζα. Η πατριαρχία, όπως την βλέπουμε ακόμα και στις αγαπημένες ελληνικές ταινίες, οι οποίες παίζονται σε ζώνες πολύ παιδικές, χωρίς σήμανση. Και βλέπουμε έναν άντρα ο οποίος έχει τη θέση του στην οικογένεια και η γυναίκα είναι σε αυτήν τη θέση και τα λοιπά. Και το βλέπουμε γραφικά, αλλά ουσιαστικά γαλουχεί και λίγο τις γενιές τις επόμενες. Αυτό είναι ένα στερεότυπο το οποίο δεν μπορούμε να το αποφύγουμε κάποια στιγμή. Είναι ένας διαρκής αγώνας, ίσως για να αποβάλουμε το φόβο μην τυχόν και χάσουμε την ταυτότητά μας. Ναι, ωραία το λέτε. Η ταυτότητα, με ρωτήσατε πριν τι είστε. Δεν χάνω την ταυτότητά μου αν δεν ξέρω ή αν δεν αποφασίσω τι είμαι αυτή τη στιγμή. Και μπορεί να αλλάζω την ταυτότητά μου όποτε θέλω. Γιατί είμαι ένας ελεύθερος άνθρωπος να έχει όποια ταυτότητα θέλει. Ένα συνοθήλευμα πραγμάτων. Μπορεί. Το θέμα του φετινού TEDx South είναι η μέθηξη. Εσείς ο ίδιος πώς αντιλαμβάνεστε αυτή την έννοια και πώς θα την προσελκύσετε μέσα από την ομιλία σας αύριο? Λοιπόν, η μέθεξη για μένα μπορεί να είναι καθημερινό. Ή να είναι καθημερινή, δηλαδή να είναι μέσα στην καθημερινότητά μου. Λίγο, αν ας πούμε εγώ σταθώ σαν θεατής, παραδείγματος χάρη αυτού που κάνουμε, έχει μια ανάταση, δηλαδή αν μας δω λίγο, θα λέω κοίτα τι ωραία που είναι. Ωραία τα καταφέραμε σε αυτήν την συνάντηση. Και αντίστοιχα σε καθημερινή μου ζωή μπορώ, αν σταθώ λίγο έξω, να πω «Μα, καλά τα έκανες εδώ». Ή ας πούμε, εμένα μου αρέσει να προσφέρω, να κάνω τραπέζια, φαγητό. Η προσφορά του φαγητού κάθε φορά νομίζω ότι είναι μία μέθεξη. Για μένα. Είναι το ότι δίνω τροφή, όχι μόνο για επιβίωση, αλλά και για απόλαυση. Είναι μία μέθεξη. Όταν ξυπνάω το πρωί και βλέπω το γιο μου, μπορεί να είναι «Έλα, σήκω, άντε πάμε». Αν κάτσω λίγο και πάρω 5 δευτερόλεπτα, είναι κάτι που μου δίνει ζωή και μου δίνει βήμα για να σηκωθώ να φύγω, να βγω έξω, ας πούμε. Άρα για σας μέθηξη μπορούμε να τη συναντήσουμε και στα απλά καθημερινά πράγματα, αυτά τα οποία είναι τα λίγο πιο αυτονόητα. Ναι, υπάρχουν βέβαια στιγμές στη ζωή μου που έχω πει «Εκεί τότε ήμουνα πολύ ευτυχισμένος». Υπάρχει, το αναγνωρίζω τις σπουδαιότητες, δηλαδή τη βαθμίδα, ας πούμε, αυτών των πραγμάτων, αλλά ναι, μπορούμε να τις συναντήσουμε στην καθημερινότητα. Όσον αφορά στην ομιλία μου, αυτό το οποίο θα αναφέρω είναι τη μέθεξη ενός ανθρώπου όταν αποφασίζει να ανοιχτεί στους έξω και να φανεί αυτός και να παρουσιαστεί όπως αυτός θέλει. Ο αυτοπροσδιορισμός,
η παρουσίαση, να βγω μπροστά στον κόσμο και να πω αυτός είμαι, γυμνός, είτε θέλετε είτε όχι, αλλά αυτό είμαι. Δεν έχω άλλη επιλογή. Ο αυτοπροσδιορισμός είναι κάτι το οποίο είναι για μένα πολύ σημαντικό και αυτό θα ήθελα να παρακολουθήσετε. Τέλεια, πολύ όμορφη προσέγγιση. Κλείνοντας και τη συνέντευξή μας, τι ήταν αυτό που σας έκανε να πείτε ναι στη συνεργασία με το TEDxEuth? Πρόκληση. Στο ότι αυτό που έτσι ξεκινάω και την ομιλία μου. Γιατί είμαι εδώ, γιατί με καλέσατε, ποιος είναι ο λόγος που με φωνάξατε εδώ? Και αν καθίσω να το σκεφτώ είναι ότι ναι μεν είμαι ένα πρόσωπο γνωστό και δημόσιο πρόσωπο, αλλά νομίζω δεν καλέσατε οποιοδήποτε πρόσωπο δημόσιο, καλέσατε εμένα. Οπότε αυτό το οποίο φαντάζομαι που με καλέσατε είναι η αλήθεια με την οποία έχω αντιμετωπίσει τη ζωή μου και τους γύρω μου. Οπότε νομίζω αυτό είναι. Ανυπομονούμε λοιπόν να δούμε αυτή την πρόκληση για εσάς και on stage αύριο στο main event μας. Και εγώ ανυπομονώ να σας τα πω, να τα παρουσιάσω μάλλον, ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.